Θες να περάσουμε μια ευχάριστη βραδιά. Καλώς σας βρήκαμε κι εμείς. Να είσαστε καλά. Σε ευχαριστούμε που μας ετοιμάς και μας δίνεις την ευκαιρία να παρουσιαστούμε κι εμείς σε αυτή την όμορφη εκπομπή που επιμελείσαι και παρουσιάζεις και να ευχηθούμε σε όλους τους τηλεθεατές του Crete TV και γενικά σε όλους τους κριτικούς καλές γιορτές. Μουσική. Έχεις μάθει τίποτα, έχεις πάει οδείο καθόλου? Δεν έχω. Εντελώς αυτοδίδακτος. Ναι. Ούτε σε δάσκαλο καν δεν πήγες? Όχι. Πρέπει να έχεις μελετήσει πολύ πάνω. Γιατί η τεχνική σου είναι πάρα πολύ καλή. Βλέπω κοινότητες που περνάς, εκεί στο Καλαμαθιανό που είδα, περνάς μη, φα, δίεση, σόλ και πας, ας πούμε. Δεν είναι εύκολα αυτά για να γίνουν. Μπορεί να μην ξέρουν τι λένε οι ανθρώποι πιο πολύ, αλλά μουσικά δεν είναι εύκολα. Δηλαδή, εγώ είχα την εντύπωση ότι είχες ορισμένες γνώσεις. Δεν έχω ιδέα από μουσική, ούτε σε οδείο έχω πάει, ούτε... Πρέπει να μελετάς πάρα πολύ πάνω. Τώρα τελευταία δυστυχώς όχι, αλλά όταν ξεκίνησα, ας πούμε, που ξεκίνησα 12 χρονών, 10 λεπτά είχα ελεύθερο χρόνο, έπαιζα λίρα. Μανώλη. Καμιά φορά οι λέξεις δεν αρκούν να περιγράψουν συναισθήματα, εικόνες και αναμνήσεις. Η εικόνα τα λέει όλα όμως και το πώς παρατηρούσες τόση ώρα με την προσήλωση, αυτό σχολιάζαμε τη Χριστιάνα, εκείνη την παρέα, εκείνο το φίλο, εκείνο το Μανώλη το κονταρό. Θέλω να μου τα σχολιάσεις όλα όσα είδες. Και εκείνη την περίοδο της ζωής σου. Αυτό είναι ένα πολύ όμορφο παρόν, ένα όμορφο παρελθόν, αλλά συνεχίζει να είναι και παρόν. Γιατί ο Γιώργης μπορεί να έφυγε, ένας αδερφός, φίλος, άριστος συνεργάτης, ένας μεγάλος λιράρης της Κρήτης που δυστυχώς έφυγε νωρίς. Μπορεί να έφυγε, αλλά είμαι πολύ χαρούμενος που εγώ συνεργάστηκα τόσα χρόνια μαζί του και ακόμη και τώρα όπου και να πάω, σε όλη την Ελλάδα που είχαμε πάει μαζί, αλλά και τώρα που πήγα στην Αμερική και στον Καναδά, όλοι μου λέγανε για τον Γιώργη. Υπήρχε κάτι πολύ όμορφο να πούνε για τον Γιώργη. Γιατί ήταν και καλό παιδί και μεγάλος καλλιτέχνης. Είχατε ταυτιστεί σαν ντουέτο τότε. Πολύ δυναμική είσοδό σας στο κριτικό πεντάγραμμο. Πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Και 20 συγκυριακά, Μανώλη, ό,τι έχει να κάνει με το συγκεκριμένο απόσπασμα που είδαμε, ήταν και τότε 20 Δεκεμβρίου, λίγες μέρες πριν τα Χριστούγεννα του 1995. Σαν να είναι κάπου εδώ ο Γιώργης και συμμετέχει και γλεντάει μαζί μας. Κάπως έτσι το βλέπω, εγώ το νιώθω. Ο Γιώργης ουσιαστικά όταν ξεκίνησα μετά από λίγο καιρό με πήρε. Αυτός με οδήγησε, αυτός με έκανε ό,τι είμαι.
Μανώλη, τι έχεις να θυμάσαι από εκείνον, ή ίσως συζητήσεις που μπορεί να είχατε κάνει, κάποιες κουβέντες που μπορεί να είχατε ανταλλάξει και εσύ σαν φυλαχτό τις κρατάς μάλλον μέσα στην καρδιά σου. Είχαν περάσει τόσα πολλά και όμορφα και δύσκολα, γιατί ήταν τα χρόνια δύσκολα, δεν ήταν εύκολα τότε. Τότε, για να κάνεις παρέες και δημόσιες σχέσεις που λέμε και φίλους, τότε δεν υπήρχαν ούτε τα social που υπάρχουν τώρα. Τώρα ένα παιδί, ένας καλλιτέχνης από το σπίτι του κάνει δημόσιες σχέσεις. Από το Instagram και το TikTok. Τότε ήταν εντελώς διαφορετικά. Είχαμε παλέψει πολύ. Είχαμε πολύ αγάπη μεταξύ μας. Είχαμε πολύ αγάπη για τον κόσμο. Και ο κόσμος σας υποστήριζε για αυτό που ήσασταν. Σε μια αποστροφή του, ο Μπάμπης ο Γραγανουράκης, μέσα σε όλη την εκπομπή που την είδα όλη, την αρχή μέχρι το τέλος, το είπε. Είσαστε από τα μουσικά συγκροτήματα που με το σπαθί σας κερδίζετε κόσμο και ανεβαίνετε και γινόσασταν τότε όλο ένα και πιο αγαπητοί. Έτσι. Πάνω που είμαστε στα καλύτερά μας. Έφυγε. Μας αποχαιρέτησε. Συνέβη αυτό. Εντάξει. Πάντως θυμάμαι πάρα πολλά. Θα ήθελα να πω κάτι χαρακτηριστικό. Ναι, φυσικά. Ο Γιώρης ήταν, όπως λέμε, τόσο καλός, σαν την καλή κοπελιά. Ήταν σεμνό παιδί, καλός. Λοιπόν, εγώ γενικώς ήμουν πάντα λίγο δυναμικός, ήμουν λίγο ζώρικος. Ζώρικος. Λοιπόν, ερχόταν σπίτι να με πάρει, ήταν σπίτι μου πολλές ώρες γενικά. Η γυναίκα μου όλο του παραπονιότανε για διάφορους λόγους. Και έτσι έλεγε, βρε Νανά, ηρέμησε, εμείς είμαστε δικασμένοι μέχρι να ζούμε να είμαστε μαζί του. Τι ωραία κουβέντα, λέει πολλά για τη φιλία σας. Ο Γιώρης ήταν έτσι, προσπαθούσε δηλαδή, ήταν καλό παιδί. Καλό παιδί, καλός καλλιτέχνης, καλός λιράρης. Πέρα το ότι ήταν καλό παιδί, πέρα το ότι για μένα ήταν αδερφός και φίλος, και είχα ζήσει πολλά, δυστυχώς για την Κρήτη που έφυγε νωρίς. Άφησε παρακαταθήκη πίσω και μια... Δεν πρόλαβε δυστυχώς να αφήσει πολλά πράγματα. Αυτά που είχε ετοιμάσει, αυτά που είχαμε ετοιμάσει. Δυστυχώς δεν πρόλαβε. Ένα έμεινε όμως, το οποίο θα τα ακούσουμε. Πολλά θα τα ακούσουμε τώρα. Ναι. Και μια τσίπα για τη γυναίκα μου που κουβεντιάζανε. Ναι. Θα παίξουμε τώρα ένα τραγούδι που το γράψαμε εκείνη την εποχή. Που συζητάμε τώρα. Ναι. Και ήταν η μουσική του Γιώργη. Αχ. Και η στίχη μιας άλλης καλής φίλης της Αθηνάς Ανδριανάκης. Να σας απολαύσουμε. Το είσαι η ζωή μου. Με σένα ήρθε η αγάπη να γεμίσει την ψυχή μου. Σε βλέπω στα όνειρά μου. Είσαι το δάκρυ που κυλάει στη χαρά μου. Προσμένο είσαι ένα όνειρο πάλι δεινό έχει βγει και ποτέ, μα ποτέ, ποτέ δεν θα σβηστεί. Είσαι ένα όνειρο πάλι δεινό έχει βγει και ποτέ, μα ποτέ, ποτέ δεν θα σβηστεί.
μέσα στην καρδιά μου εφήτρωσες και έγινες λουλούδι του έρωτα μου. Αγάπη μου μεγάλη κι ο ήλιος πίνα φαίνεται προς τα δικά σου χαλί. Μοιάζει η καρδιά με κήπο ανθισμένο, μέσα είναι η αγάπη κι εγώ σε προσμένω. Είσαι ένα όνειρο παλιθινό, έχει βγει και ποτέ, μα ποτέ, ποτέ δεν θα σβηστεί. Είσαι ένα όνειρο παλιθινό, έχει βγει και ποτέ, μα ποτέ, ποτέ δεν θα σβηστεί. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο.